Πάμε. Τώρα πάρεις ένα φίλο, οποιοδήποτε φίλο, αφήσεις να επηρεάσω την επιλογή σου. Πάρε όποιο φίλο θέλεις. Είναι ζωηρούλι αυτό. Πάρε, ωραία. Δες το, δείξ' το στα παιδιά. Το είδατε όλοι? Το είδαμε όλοι. Αυτό είναι, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Συγγνώμη, δεν είναι καλά. Λίγο ναι. Λοιπόν, πάρ' το πάνω, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Δεν πειράζει, θα κατέβεις κανονικά. Ωραίο, ωραίο πράγμα. Όλα καλά, όλα δίκαια, όλα σούπερ, όλα. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνω κάτι πολύ φανταστικό. Δεν θα το πιστέψεις αυτό που κάνω. Είναι αυτό το φίλο σου. Αυτό είναι, είμαι σίγουρος. Δεν είναι αυτό? Ωραία, γεια. Κοίτα καλύτερα. Μην πάρεις τα μάτια σου από αυτό το φίλο. Γιατί αυτό είναι το φίλο σου. Είναι αυτό το φίλο. Αυτό είναι. Είναι φανταστικό. Ευχαριστώ.